Τι είναι αυτό? Γιατί εγώ τη βγάζω βίντεο. Παιδιά, για σας, εδώ λίγο εγώ. Παιδιά, κάντε like και subscribe στο κανάλι του φίλου μας. Έτσι, μπράβο. Και στο κανάλι subscribe. Έχει και αυτό. Έχει και αυτό subscribe. Κανάλι μου. Και να ξέρετε ότι έχει και αυτός εδώ ένα κανάλι που πρέπει να δείτε το βίντεο του. Είναι ασφάλιο να τα δείτε στο shorts. Πηγαίνετε στο αρχικό, στο κανάλι που είναι στο... που βλέπεις όλα τα βίντεο και έτσι θα μπορείτε να τα δείτε. Όμως τα δικά μου βίντεο μπορείτε να τη δείτε από το shorts. Μπορεί να τύχει. Δείξτε τι έχουν κάνει εδώ. Μία Barbie έχουν κάνει εδώ. Την άλλη φορά ήταν μια φτωχιά καταραμένη. Γιατί μοιάζει σαν κοριτσάκι. Τι είπες? Γιατί μοιάζει σαν κοριτσάκι. Και εσύ τι μοιάζεις? Σαν αγοράκι. Και εγώ το έχω κάνει αυτό. Δεν έχω κάνει τα βιτά μου στο Brookhaven. Δεν κορίτσι. I'm σκατά girl. Μου βάζει το παπούτσι να το μιλήσω. Και εμένα με χτύπησε. Κοίτα, το κάνω. Σταμάτα. Έτσι είναι το κομπλιμέντο. Δεν πειράζει. Συγγνώμη. Ούτε πολύ τέτοια μπάρμπι. Κλείσε λίγο. Δεν μπορώ, αλλιώς θα σβηστεί όλο το βίντεο. Για να δω λίγο κάτω. Όχι. Ναι. Όχι, δεν το σταματάω ποτέ. Τι είναι αυτό? Είναι Barbie Zoom. δεν τελείωσα, να σου φτάσει. Zoom. Όχι, να σου πάρω περπάτη, μου αρέσει ωραία. La zoom. Όταν είμαι στο τραγούδι της Barbie. Όχι εδώ πέρα. Δεν είναι ηλεκτρικό αυτό. Αν πέσεις, σκοτώθηκες. Θα δούμε και καλά κάτω. Για να το λίγο. Άστο! Ρε, για να δω λίγο που με τράβηξε. Όχι, όταν τελειώσει.